Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint, σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε τον κύριο Αλέξανδρο Δεσποτόπουλο, διεθνολόγο, ερευνητή του Τμήματος Τουρκικών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Γεια σας κύριε Δεσποτόπουλε, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ας ξεκινήσουμε φυσικά από τα ελληνοτουρκικά, με τις πρόσφατες δηλώσεις Ερντογάν για την γαλάζια πατρίδα και συγκεκριμένα με τη φράση «Είναι αδαής όποιος πιστεύει ότι η Τουρκία θα περιοριστεί εντός των συνόρων της», που θυμίζει και λίγο τη θεωρία του ζωτικού χώρου της ναζιστικής περίοδου. Εμείς τι πρέπει να αντιληφθούμε από αυτό, ποιες είναι οι προθέσεις, για ποιες εξελίξεις θα πρέπει να προετοιμαστούμε και με ποιο τρόπο? Η Τουρκία είναι μια αναθεωρητική δύναμη. Είναι μια αναθεωρητική δύναμη και το έχουμε ζήσει στο πετσί μας και στο Κυπριακό, αλλά και ευρύτερα τα τελευταία χρόνια. Υπογράφοντας τη συνθήκη της Λοζάνης, η Τουρκία δεν είχε καταλάβει την αξία των θαλασσιών ζωνών. Δεν είναι τυχαίο ότι όρισε πρωτεύουσα την Άγκυρα και όχι την Κωνσταντινούπολη. Είχε το νου της τότε όταν γενικά οι Τούρκοι στην αγροτική παραγωγή, στην πορεία αντιλήφθηκε την αξία της θάλασσας. Αλλά όμως οι διεθνείς συνθήκες έχουν ορίσει και τα σύνορά μας και το διεθνές δίκαιο ορίζει και ποιες είναι οι θαλάσσιες ζώνες μας. Αυτό λοιπόν που οι Τούρκοι λένε δόγμα γαλάζιας πατρίδας δεν στέκει νομικά στη βάση του διεθνούς δικαίου, αλλά θα σας πω και το εξής. Δεν στέκει και λογικά. Ξέρετε τι λένε οι Τούρκοι με το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας? Ότι ανάμεσα σε δύο ελληνικά νησιά, όπου παρεμβάλλονται διεθνή ύδατα, να μπορεί να ψαρεύει ο Τούρκος ψαράς και όχι ο Έλληνας. Δηλαδή, για να πούμε με απλά λόγια τον παραλογισμό. Άρα, ο αναθεωρητισμός υπάρχει, η Τουρκία διεκδικεί να πάρει πράγματα που δεν της ανήκουν και εμείς, από την δική μας την πλευρά, θα πρέπει κάθε φορά που συνομιλούμε με την Τουρκία να της εξηγούμε ότι δεν πρόκειται ποτέ να ακολουθήσουμε τον παραλογισμό της, είτε πρόκειται για τη θεωρία της γαλάζιας πατρίδας, είτε αυτή επεκτείνεται ακόμα και σε ακόμα μεγαλύτερους παραλογισμούς, όπως θέματα αποστρατιωτικοποίησης, συγκρίσεων ζωνών κτλ. Από την τελευταία περίοδο έχουμε κρατήσει ως θετικό, πολύ θετικό, την απουσία παραβιάσεων και παραβάσεων στο Αιγαίο. Το χρόνο αυτό που κερδίσαμε μετά την Συμφωνία Φιλίας των Αθηνών, εμείς πώς τον αξιοποιούμε, με συγχωρείτε, υπέρ των εθνικών μας συμφερόντων αρχικά, υπέρ της δυτικής αρχιτεκτονικής μέρους της οποίας είμαστε, και τι θα μπορούσαμε να κάνουμε παραπάνω από αυτό που συμβαίνει τώρα? Για χρόνια η Τουρκία έκανε παραβιάσεις και περιπτώσεις. Δηλαδή παραβίαζε τον εναέριο χώρο μας, προσπαθούσε να παραβιάσει τον εναέριο χώρο μας, γιατί σχεδόν πάντα υπήρχε τα αντανακλαστικά της δικής μας πολεμικής αεροπορίας, είχαμε πάντα αναχαιτήσεις. Ποτέ δεν αφήναμε τους Τούρκους να αλωνίζουν στο Αιγαίο. Κάναμε αυτό που έπρεπε. Είναι πρώτα απ' όλα ένα άμεσο κέρδος, απλά να το δούμε, το ότι δεν έχουμε αυτή την κόπωση στους ανθρώπους μας, την κόπωση στα αεροσκάφη και γλιτώνουμε και χρήματα από τα καύσιμα. Μιλάμε για πολλά εκατομμύρια ευρώ. Αλλά αυτό ίσως δεν είναι το τόσο σημαντικό. Το πιο σημαντικό είναι ότι γιατί η Τουρκία δεν κάνει παραβιάσεις και περιπτώσεις, γιατί σταματάει μια λογική 50 ετών που έχει ξεκινήσει από το 1974, διότι αναγκάστηκε από εμάς. Αναγκάστηκε από εμάς διότι καταφέραμε και αξιοποιήσαμε την ευρύτερη συγκυρία, όπου η Τουρκία δεν έχει καλές σχέσεις. Δεν έχει τις σχέσεις που είχε, να το πω σωστά, με τις ΗΠΑ και την Ευρώπη. Εμείς τις αναπτύξαμε καλύτερα και έτσι σύραμε την Τουρκία σε αυτό. Για να μπορέσει η Τουρκία να αποκτήσει F-16, χρειάστηκε να μπει σε μία λογική που υπαγορεύτηκε από τις ΗΠΑ σεβασμού της Ελλάδος. Καταφέραμε δηλαδή τις σχέσεις Αμερικής-Τουρκίας να τις περάσουμε και μέσα από τα ελληνικά δίκαια. Τώρα, κερδίσαμε αυτή την παρτίδα. Την κερδίσαμε, εγώ το πιστεύω, διότι εμείς παίρνουμε F-35, παραγγέλνουμε F-35 και η Τουρκία εξήλυσε απίθανο κεφάλαιο για να αποκτήσει F-16. Όμως δεν πάβει. Δεν σημαίνει ότι η Τουρκία δεν έχει ισχυρές σχέσεις με τις ΗΠΑ, με την Ευρώπη. Θα πρέπει όμως εμείς να συνεχίσουμε να προσπαθούμε να καταδεικνύουμε την παραβατική συμπεριφορά της Τουρκίας όποτε υπάρχει. Για παράδειγμα, δεν είχε κανένα λόγο η Τουρκία να απαγορεύσει την λειτουργία στην Παναγιά Σομελά το 15 Αύγουστο, ούτε είχε κανένα λόγο να βγάλει το στόλο έξω από την Τάσο που κάναμε εμείς έρευνες πόντις καλωδίων που δεν χρειάζονται καν κάποια άδεια παρακείμενου κράτους, πόσο δε μάλλον σε περιοχή που είναι εθνικά σύνορα δικά μας και υφαλοκρηπίδα εμφανώς που ανήκει στην Τάσο.
Δεν χρειάζονταν όλα αυτά. Νομίζω ότι εμείς πρέπει να συνεχίσουμε τα λάντευτα το να προασπίζουμε τα δικαιώματά μας και να αναδεικνύουμε τα φάουλ, επιτρέψαμε την έκφραση της Τουρκίας. Να μην τα αφήνουμε δηλαδή αναπάντητα, να μην τα αφήνουμε να περνούν χωρίς να αναδεικνύονται στο διεθνές στερέωμα. Πέραν όμως του να μην κάνουμε πίσω στα εθνικά μας δίκαια, μπορούμε αυτό το χρόνο που είπαμε ότι κερδίζουμε χωρίς εντάσεις στρατιωτικές, ας το πω έτσι πολύ απλά, μπορούμε να τον αξιοποιήσουμε στρατηγικά υπέρ μας, να προωθήσουμε τις θέσεις μας, ώστε να έχουμε μεθαύριο καλύτερη θέση από αυτή που ήμασταν πριν το Σύμφωνο Φιλίας. Κάνετε, το μεγάλο ερωτηματικό είναι κατά πόσον η Τουρκία, κατά πόσον εμείς ετεροπροσδιοριζόμαστε από την Τουρκία. Και εδώ είναι, ξέρετε, μια παγίδα. Για μένα θα πρέπει τα σχέδια τα δικά μας, η άσκηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων, να μην υπόκειται στις διαθέσεις των Τούρκων και στο αν είμαστε σε μια περίοδο ηρεμίας ή μη ηρεμίας με την γειτονική χώρα. Είναι γεγονός ότι η ηρεμία μας βοηθάει. Δηλαδή, σκεφτείτε, κάναμε τις έρευνες στην Κάσο. Οι Τούρκοι έβγαλαν κάποια πλοία, αλλά εμείς ολοκληρώσαμε. Ολοκληρώνουμε τον σχεδιασμό με τα θαλάσσια πάρκα. Προχωρούμε την ενεργειακή διασύνδεση της Ελλάδας με την Κύπρο και στη συνέχεια Κύπρου-Ισραήλ. Άρα το μυστικό είναι να αξιοποιήσουμε αυτή την περίοδο που η Τουρκία είναι σε μια θέση άμυνας, λόγω των δυσκολιών που έχει με τις ΗΠΑ και με την Ευρώπη, προκειμένου εμείς ακριβώς να ασκούμε και τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Να προχωρούμε δηλαδή τους ενεργειακούς και όχι μόνο σχεδιασμούς μας, χωρίς αυτοί να εμποδίζονται, χωρίς υλοποίηση αυτών να εμποδίζονται από την Τουρκία. Την ίδια στιγμή έχουμε χτίσει ισχυρές γέφυρες. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Οι ΗΠΑ. Γκρινιάζαμε μια ζωή ότι η Τουρκία ήταν το αγαπημένο παιδί των ΗΠΑ στην περιοχή. Τώρα οι Τούρκοι γκρινιάζουν και ακριβώς το αντίθετο. Διότι βλέπουν ότι εμείς έχουμε παραχωρήσει την Αλεξανδρούπολη στο ΝΑΤΟ και στους Αμερικανούς. Έχουμε μια ισχυρή βάση εκεί. Βλέπουν ότι στον πόλεμο της Ουκρανίας ήταν η Ελλάδα μέσω της Αλεξανδρούπολης που παίξε πρωταγωνιστικό ρόλο για την μεταφορά στρατευμάτων και όχι η Τουρκία ή τα στενά. Βλέπουν ότι συνεργαζόμαστε στην εισαγωγή υγροποιημένου αμερικανικού φυσικού αερίου. Βλέπουν ότι έχουν γυρίσει πλάτη μέχρι και οι φίλοι Γερμανοί, οι οποίοι δεν συνενούν στο να πάρει η Τουρκία Eurofighter. Άρα γυρίζω σε αυτό που είπα πριν, ότι έχουμε κερδίσει αυτή την παρτίδα. Δεν έχουμε μόνο ηρεμία. Χτίζουμε ταυτόχρονα και ισχυρές σχέσεις. Αυτά, ξέρετε, πάνε λίγο σαν συγκοινωνούν τα δοχεία και μπορούμε και προχωρούμε ενεργειακά σχέδια. Δεν είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσαμε πριν κάποια χρόνια, αν δεν ήταν η κατάσταση όπως είναι σήμερα, να προχωρούσε η ηλεκτρική διασύνδεση Ελλάδας-Κύπρου. Πιθανά να είχαμε ισχυρότερες αντιδράσεις από τους γειτονές μας. Να είχαμε επακουμβήσεις και περιόδους τύπου Όρτς Ρέις. Μιλώντας για το ενεργειακό ζήτημα, πρόσφατα αναφέρανε οι Financial Times, για το πυρηνικό πρόγραμμα στο Ακούγιο μεταξύ Ρωσίας και Τουρκίας, ότι το ΝΑΤΟ πρέπει να ξυπνήσει γιατί η Μόσχα προετοιμάζει το έδαφος να ελέγξει μια υποδομή ζωτικής σημασίας ενός κράτους μέλους της συμμαχίας της Τουρκίας, που πρόσφατα έκανε και αίτηση εισόδου στους BRICS. Τι καταλαβαίνουμε αυτό? Έχει πάρει μια τροχιά η Τουρκία εκτός, μακριά από το δυτικό, ας πούμε, στρατόπεδο, τη δυτική αρχιτεκτονική ασφαλείας? Και τι στάση θα πρέπει να κρατήσουμε εμείς και πάλι και για τα εθνικά μας συμφέροντα, αλλά και ως στρατηγική σημασίας μέλους της δυτικής αυτής συμμαχίας? Πάμε λίγο πριν την περίοδο του Ουκρανικού. Έχουμε την Γερμανία, την ατμομηχανή της Ευρώπης, να στηρίζεται ενεργειακά στη Ρωσία. Μεγάλο μέρος της ευρωπαϊκής ενέργειας να στηρίζεται στο ρωσικό φυσικό αέριο και φωνές, ακόμα και από τον Εμμανουέλ Μακρόν, ο οποίος είπε ότι το ΝΑΤΟ είναι κλινικά νεκρό, θυμάστε, φυσικά, να αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχει πια το ΝΑΤΟ. Και έγινε ο πόλεμος στην Ουκρανία και μας θύμισε γιατί υπάρχει το ΝΑΤΟ. Διότι υπάρχει ο ρωσικός κίνδυνος. Δεν είναι ο σοβιετικός κίνδυνος, υπάρχει. Πριν όμως στην Ουκρανία, η Τουρκία, βλέποντας ότι οι σχέσεις πια της Ρωσίας με την Ευρώπη, δηλαδή τη Δύση, είναι ισχυρές, θεώρησε ότι δεν θα σπάσουν στο άμεσο μέλλον και άρχισε να χτίζει σχέσεις. Την ίδια στιγμή είδε ότι οι Αμερικανοί έφυγαν από τη Μέση Ανατολή λίγο πολύ, δεν χρειάζονταν πια το πετρέλαιο της Μέσης Ανατολής για να κινούν την οικονομία τους, ένα δικό τους φυσικό αέριο, επεκτάθηκε και στη Μέση Ανατολή, με αποτέλεσμα τελικά να βρεθεί σε ένα στρατηγικό αδιέξοδο όταν η Δύση ανασυστάθηκε λόγω του Ουκρανικού. Ξαφνικά δηλαδή η Δύση σταμάτησε να έχει ισχυρές σχέσεις με την Ρωσία, οι Αμερικανοί βρέθηκαν τελείως στην αντεπίθεση και όλη η Δύση ανασυστάθηκε και εκεί βρέθηκε η Τουρκία με ένα δίλημμα.
ή επιστρέφει στη Δύση και κλείνει τους θεσμούς με τη Ρωσία και ακολουθεί την υπόλοιπη Ευρώπη, ή συνεχίζει την προσέγγιση. Η Τουρκία προσπάθησε να σταθεί κάπου στη μέση, δηλαδή και να ανήκω στο ΝΑΤΟ, αλλά και να μου χτίζει η Ρωσία πυρηνικά εργοστάσια και να μου δίνει και S-400 και να κάνω και λίγο εμπόριο με την Κίνα, πολύ εμπόριο, και να προσπαθώ να κάνω και τον καλό πατερούλι των μουσουλμάνων στη Μέση Ανατολή. Αλλά το αποτέλεσμα ποιο είναι? Δεν έχει πια τη σχέση που είχε με την Αμερική, δεν έχει τη σχέση που είχε με την Ευρώπη. Σας είπα πριν, δεν μπορεί να πάρει τα Eurofighter. Οι Γερμανοί, προσέχετε τώρα. Η κυρία Μέρκελ με τα καθρεφτάκια που γελούσε με τον κύριο Ερντογάν και τα λοιπά, η ίδια χώρα αυτή δεν δίνει πράσινο φως για τα Eurofighter να πάρει η Τουρκία. Με τη Ρωσία δεν μπορεί να εμβαθύνει περισσότερο τις σχέσεις. Προχωρεί όμως τα εργοστάσια, εκνευρίζει περισσότερο τη Δύση και στη Μέση Ανατολή έχει μείνει με μισή Λιβύη και κάποιες χώρες αφρικανικές, αν δούμε όλη την Ήπειρο, που έχει δύσεις και επιρροή, αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτό που επιδιώκει από τη Δύση. Νομίζω λοιπόν αυτό το πατώ σε πολλές βάρκες. Είμαι Δύση, αλλά μιλάω λίγο και με Κίνα. Κάνω και μια έτσι στα BRICS. Θέλω να μπω και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά μου χτίζει και στο ακουγιού ένα πυρηνικό εργοστάσιο στη Ρωσία. Την έχει οδηγήσει η Τουρκία τελικά από εκεί που να θέλει να ανήκει παντού, να μην ανήκει πουθενά. Άρα λοιπόν η δική μας στάση ποια θα πρέπει να είναι? Εμείς θα πρέπει να συνεχίσουμε να τα δείχνουμε αυτά τα θέματα. Και εγώ εκτιμώ ότι θα πρέπει να συνταχθούμε κάποια στιγμή με εκείνες τις φωνές που λένε ότι θα πρέπει επιτέλους η Τουρκία να διαλέξει στρατόπεδο. Και θα αναγκαστεί να το κάνει σύντομα. Βλέπετε, δημιουργείται ένας ισχυρός διπολικός κόσμος σιγά-σιγά. Μπορεί να μην το βλέπουμε αυτές τις μέρες, γιατί η προσοχή μας έχει στραφεί στην Ουκρανία και στη Λωρίδα της Γάζας, αλλά στην πραγματικότητα οι ΗΠΑ και η Κίνα είναι οι δύο ισχυροί παίκτες και βλέπω ότι αρχίζεται σιγά-σιγά να διαμορφώνεται ένα νέο καθεστώς ψυχρού πολέμου. Και εκεί θα πρέπει να αποφασίσει η Τουρκία με ποιανού το μέρος θα είναι. Εάν αποφασίσει να φύγει από τη Δύση, θεωρώ ότι θα το πληρώσει ακριβά. Για να γυρίσει στη Δύση θα πρέπει να γυρίσει, να αλλάξει και πάλι την εξωτερική της πολιτική. Δεν νομίζω ότι θα καταφέρει για πάρα πολλά χρόνια ακόμα, για καιρό ακόμα, να έχει αυτή την πολιτική του ανήκω παντού. Δηλαδή, ξέρετε, όταν συσπυρώνονται και γίνονται blocks, δεν είναι εύκολο να μείνεις ουδέτερος. Στην πραγματικότητα μένεις απροστάτευτος. Μένεις εκτός νυμφώνος. Εάν η Κύπρος, για παράδειγμα, ήταν μέλος του ΝΑΤΟ, θεωρώ ότι το 1974 τα γεγονότα δεν θα ήταν αυτά που ήταν. Όπως είπατε πριν λίγο, η Τουρκία έχει κάποια διείσδυση στην Αφρική, σημαντική, και αυτό που μας αφορά άμεσα λόγω του παράνομου μεν υπαρκτού τουρκολιβικού μνημονίου είναι ότι αρχίζει, το είδαμε και πολύ πρόσφατα, τις επαφές ξανά με την Αίγυπτο, πράγμα που δεν θα το πιστεύαμε λίγα χρόνια πριν. Εμείς μπορούμε, με ποιον τρόπο διασφαλίζουμε ότι το παράνομο αυτό τουρκολιβικό μνημόνιο δεν θα βρει εφαρμογή παρά το ότι παραβαίνει το διεθνές δίκαιο? Μήπως πρέπει να κάνουμε κάποιες κινήσεις επιπλέον με Αίγυπτο, Λιβύη και Κύπρο? Με το τουρκολιβικό μνημόνιο της πράγμαση το έχουμε ακυρώσει σε μεγάλο βαθμό με την νόμιμη οριοθέτηση, μερική οριοθέτηση έως με την Αίγυπτο, το οποίο επικαλύπτει το τουρκολιβικό μνημόνιο. Εκτιμώ ότι δεν υπάρχει καμία περίπτωση οι Αιγύπτιοι να κάνουν πίσω. Μάλιστα, πιέσαμε και έχει μπει στην μερική οριοθέτηση αποκλειστικής οικονομικής ζώνης με την Αίγυπτο μία ρήτρα μέσα που λέμε ότι κανείς από τους δύο δεν θα προχωρήσει να ολοκληρώσει την οριοθέτηση ΣΑΟΣ αν δεν διαβουλευτεί με το άλλο μέρος. Διότι είχαμε πάντα μία αγωνία. Αν κάποια στιγμή βρεθεί μια κυβέρνηση στην Αίγυπτο, η οποία ήταν φύλλα προσκύμενη στην Τουρκία, ότι θα μπορούσε να προχωρήσει στην οριοθέτηση και να τα βρει με την Τουρκία, η οποία η Τουρκία λέει στην Αίγυπτο, έλα να οριοθετεί ΣΑΟΣ μαζί μου, ξέχνα το Καστελόζο, ξέχνα αυτά που λένε οι Έλληνες και θα πάρεις πολύ μεγαλύτερη περιοχή, με πολύ μεγαλύτερη αποκλειστική οικονομική ζώνη. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι να φοβόμαστε από αυτού. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να εφησυχάσουμε. Θα πρέπει να συνεχίσουμε να έχουμε στενές σχέσεις με την Αίγυπτο. Με την Αίγυπτο, την Κύπρο φυσικά και το Ισραήλ συζητούμε τα ενεργειακά θέματα και συνεργαζόμαστε για τα ενεργειακά θέματα. Θα μπορούσε και η Τουρκία, αν δεν είχε όλες αυτές τις απαράδεκτες και αναθεωρητικές βλέψεις στη Μεσόγειο. Νομίζω ότι το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Απλά οι Αιγύπτιοι αντιλαμβάνονται δεν έχουν κανένα λόγο να είναι σε μια αντιπαράθεση με την Τουρκία μόνιμη. Όμως δεν πρόκειται να ξεχάσουν πώς λειτουργεί η Τουρκία με τους αδελφούς μουσουλμάνους και δεν πρόκειται επίσης ο Σίση ειδικά να ξεχάσει, παρόλο που πήγε στην Τουρκία κτλ., πώς τα συμφέροντα πια συγκρούονται.
Και να πω και κάτι τελευταίο. Η Τουρκία θέλει αναταραχή στη Μέση Ανατολή. Οι Αιγύπτιοι δεν θέλουν. Η Τουρκία είναι αυτή η οποία εξωθεί τα πράγματα στη λωρίδα της Γάζας. Ήθελε να υπάρχει αναστάτωση για να έχει μια φύλλα προσκύμενη κυβέρνηση. Είναι η χώρα η οποία υποδαβλίζει την ένταση στη Λιβύη. Δεν θέλει να τα βγουν οι δύο πλευρές. Και γι' αυτό στη Μέση Ανατολή δεν χαίρει εκτίμησης η Τουρκία, τουλάχιστον η σημερινή Τουρκία του Ταγίπ Ερντογάν. Άρα για την Αίγυπτο εγώ δεν είμαι ανήσυχος. Η κυβέρνηση Χάφταρ στη Λιβύη θα μπορούσε ενδεχομένως να έρθει σε επαφή με την Ελλάδα ή εμείς μαζί τους για συνέχιση της γραμμής της ΑΟΣ στα νότια μας σύνορα? Εάν αλλάξει το καθεστώς στη Λιβύη, θα μπορούσαμε με τη Λιβύη να συζητήσουμε μια νέα οριοθέτηση, η οποία να καταρρίπτει το τουρκολιβικό μνημόνιο. Αλλά νομίζω ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κυβέρνηση στη Λιβύη που να έχει μια τέτοια αξιοδότηση. Δηλαδή, μία από τις παρανομίες της εξόφθαλμες είναι ότι η προσωρινή διοίκηση της Λιβύης, η προσωρινή κυβέρνηση, βάσει της απόφασης της Σύμβασης του 2015, δεν έχει αξιοδότηση για τέτοια σύμβαση. Και επίσης, ακόμα και αν είχε, γιατί είναι μια μεταβατική κυβέρνηση, ακόμα και αν είχε αξιοδότηση, θα έπρεπε αυτή να ακυρωθεί από το Κοινοβούλιο, κάτι που δεν έχει γίνει. Άρα λοιπόν το σωστό θα είναι όταν ηρεμήσει η κατάσταση στη Λιβύη, όταν βρεθεί πια μια κυβέρνηση που να έχει την εξουσιοδότηση, να υπογράφει τέτοια μνημόνια και όχι η τωρινή που παρανόμως την υπέγραφε στην Τουρκία, να συνεχίσουμε από εκεί που αφήσαμε τις συζητήσεις. Και εδώ να πω και κάτι άλλο για αυτούς που ασκούν κριτική, γιατί στην οριοθέτηση με την Αίγυπτο παραχωρήσαμε κάποιο ποσοστό παραπάνω. Εάν την οριοθέτηση την είχαμε κάνει νωρίτερα με την Αίγυπτο, δεν θα είχαμε την πίεση τώρα να την κάνουμε λόγω του τουρκολιβικού μνημονίου και να διαπραγματευτούν οι Αιγύπτιοι οι αποθέσεις ισχύως. Το ίδιο, αν με τη Λιβύη κάποτε, όταν διαπραγματευόμασταν με τον Καντάφη, είχαμε δείξει μια μεγαλύτερη ευελιξία, σήμερα πιθανά να μην υπήρχε ο αέρας για το τουρκολιβικό μνημόνιο. Θα πρέπει λοιπόν κάποιες φορές να θυσιάζουμε κάτι μικρό για να κερδίζουμε το μεγάλο, να κερδίζουμε το όλον. Ευχαριστώ που το προλογίσατε πριν. Τα σημαντικά εργαλεία, τα σημαντικά ισχυρά σημεία του διπόλου Ελλάδας-Κύπρου, ή μάλλον του συμπλόκου Ελλάδας-Κύπρου, είμαστε το άκρο της Δύσης. Όπως είπατε πριν, η Αλεξανδρούπολη επιτρέπει τη δίωδο μέσω Βουλγαρίας, Ρουμανίας κτλ. Μέχρι την Ουκρανία. Είμαστε η δίωδος προς το Ισραήλ. Είμαστε η έξοδος από την Μαύρη Θάλασσα μέσω του Αιγαίου προς την Μεσόγειο. Γεωγραφικά, συνεπώς, βρισκόμαστε σε πάρα πολύ πλεονεκτική θέση. Μέσα στους συνασπισμούς, στις συμμαχίες που συμμετέχουμε, πώς αξιοποιούμε υπέρ μας όλα αυτά τα στοιχεία? Προσπαθούμε να αξιοποιήσουμε, κατ' εμέ, σε μεγάλο βαθμό τη θέση μας, κυρίως στο κομμάτι ενεργειακό. Βλέπετε, διασύνδεση ηλεκτρική, για παράδειγμα, είναι πολύ σημαντικό να γίνει, γιατί στην ουσία δεν είναι διασύνδεση Ελλάδος-Κύπρου. Είναι διασύνδεση Ευρώπης με Κύπρο, Ισραήλ, Αίγυπτο, στη συνέχεια με τη Μέση Ανατολή. Αυτό είναι ένα παράδειγμα πόσο μπορείς να χτίσεις ισχυρές σχέσεις. Αλλά ξέρετε, εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχουμε και ευρωπαϊκούς ανταγωνισμούς. Βλέπετε, για παράδειγμα, η Ιταλία προσπαθούσε να προωθήσει ένα εναλλακτικό σχέδιο από τον EastMed, το οποίο να θέλει το φυσικό αέριο να φτάνει υγροποιημένο στην Ιταλία από το Ισραήλ και από την Αίγυπτο. Έχουμε δηλαδή και ενδοευρωπαϊκούς ανταγωνισμούς. Άρα οι σύμμαχοί μας στην Ευρώπη και γενικότερα στη Δύση κάποιες φορές μπορεί να είναι και απέναντί μας, ξέρετε. Άρα να μην θεωρούμε τίποτα δεδομένο αφενός και αφετέρου να ασκούμε μια πολιτική χωρίς αγκυλώσεις. Μια πολιτική η οποία θα μπορεί να μας φέρνει σε συνεννόηση με όλα τα κράτη της περιοχής, αρκεί να σέβονται βέβαια το διεθνές δίκαιο. Αυτό το λέω για την Τουρκία, γιατί για μια χώρα που δεν σέβεται το διεθνές δίκαιο δεν μπορείς να συνοηθείς, έτσι. Άρα πρέπει να συνεχίσουμε αυτή την εξωστρέφεια. Ορθώς οριοθετήσαμε ΑΟΣ με την Ιταλία και επιτέλους επεκτείναμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια στο Ιόνιο. Δηλαδή, είχαμε οριοθέτηση επί Κωνσταντινού Καραμαλή, νομίζω το 1974, της Υφαλοκρηπίδας και δεν είχαμε προχωρήσει ΑΟΣ, ενώ ξέρουμε ότι ταυτίζονται πια σε μεγάλο βαθμό. Ορθώς για μένα οριοθετήσαμε με την Αίγυπτο. Θα πρέπει να πιέσουμε τη Λιβύη και αν έχει αντιδράσεις η Λιβύη, πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Τα βάλουμε κάτω και να δούμε. Αλλά σε ένα πλαίσιο εκτός παραλογισμών. Σε ένα πλαίσιο που να μην έχει μέσα γκρίζες ζώνες στο Αιγαίο και αφηγήματα αποστρατιωτικοποίησης, γιατί αυτά είναι παραλογισμοί που δεν πρόκειται να οδηγήσουν πουθενά. Από τους συμμάχους μας πώς μπορούμε να υποφεληθούμε, δεδομένου ότι πραγματικά προσφέρουμε σημαντικές υπηρεσίες μέσα από τις δυνατότητες που παρέχει η γεωγραφία μας. Από το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τα λοιπά, τη δυτική εν συνόλου αρχιτεκτονική,
με τις διόδους που προσφέρουμε και προς τα δύο πολεμικά μέτωπα. Το ΝΑΤΟ για μένα δεν είναι προνομιακός χώρος για την Ελλάδα, γιατί συμμετέχει η Τουρκία. Νομίζω η Ευρώπη είναι πιο προνομιακός χώρος για μας. Δυστυχώς στην Ευρώπη, επειδή δεν υπάρχει ενιαία αμυντική πολιτική και πολιτική άμυνας, δεν έχουν συνειδητοποιήσει πόσο σημαντικό ανάχωμα είμαστε για τον ευρωπαϊκό τρόπο ζωής. Οι Έλληνες από αρχαιοτάτων χρόνων προστατεύαν την Ευρώπη. Τώρα μην γυρίσουμε στους Περσικούς πολέμους, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Είμαστε ένα ανάχωμα του ευρωπαϊκού πολιτισμού από τον κίνδυνο της Ανατολής που υπάρχει πάντα. Μην ξεχνάμε ότι κάποτε οι Οθωμανοί κόντεψαν να φτάσουν στη Βιέννη. Έφτασαν. Λοιπόν, δυστυχώς η Ευρώπη τα έχει ξεχάσει αυτά. Και η Ευρώπη δεν έχει επενδύσει όσο θα έπρεπε στην αμυντική της όρεξη σε μια κοινή εξωτερική πολιτική. Εμείς λοιπόν πρέπει να πιέζουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Η Ευρώπη να αποκτήσει την δική της αμυντική θωράκιση και να είμαστε μέλος αυτής. Το ομόλογο, για παράδειγμα, το ευρωομόλογο, το αμυντικό, είναι μια πρώτη κίνηση. Αν και για μένα δεν θα έπρεπε να υπάρχει δανεισμός. Θα έπρεπε η Ευρώπη να στηρίζει τα κράτη τα περιφερειακά, όχι με δανεισμό, με χρηματοδότηση, προκειμένου να ανταπεξέρχεται η Ευρώπη στους εξωτερικούς κινδύνους, διότι η Τουρκία, η Ρωσία δεν είναι κίνδυνοι μόνο για την Ανατολική Ευρώπη, για την Ελλάδα. Είναι για την Ευρώπη, είμαστε Ευρώπη. Πρέπει εκεί να προωθήσουμε την ιδέα αυτή και ξέρετε κάτι, επειδή στις εξωτερικές σχέσεις όλα αυτά είναι θέματα συμφερόντων, να ταυτίσουμε και τα συμφέροντά μας με συμφέροντα συμμάχων. Σας έδωσα ένα παράδειγμα πριν. Η ενεργειακή συνεργασία. Όταν έρχονται αμερικανικά πλοία και φέρνει υγροποιημένο φυσικό αέριο και εμείς εδώ το υποδεχόμαστε, το καταναλώνουμε και το προωθούμε και στην υπόλοιπη Ευρώπη, δημιουργώντας ένα αντίβαρο στο ρωσικό φυσικό αέριο. Ξέρετε αυτό τι συγκριτικό πλεονέκτημα μας δίνει έναντι άλλων χωρών σε έναν ισχυρό σύμμαχο όπως οι ΗΠΑ. Τέτοιες είναι οι κινήσεις που πρέπει να κάνουμε. Να ταυτίζουμε τα συμφέροντά μας. Να μην φοβόμαστε να ταυτίσουμε συμφέροντα με τους συμμάχους μας. Ένα συμφέρον που έχουν σίγουρα οι συμμαχοί μας στην Ευρώπη είναι η ενέργεια. Έχουν ανάγκη από ενέργεια. Και εμείς φαίνεται να έχουμε υδρογονάνθρακες. Υπάρχει, θεωρείται, προοπτική αυτή τη στιγμή να εξορίξουμε ακόμα και τους υδρογονάνθρακες, τουλάχιστον το φυσικό αέριο, το οποίο θα παραμείνει όπως φαίνεται στο ενεργειακό μείγμα για δεκαετίες ακόμα. Τέχνεται. Φοβάμαι ότι αν υπάρχουν πετρέλαια, η μάχη έχει μάλλον χαθεί. Άρα το φυσικό αέριο είναι αυτό που... Και το λέω διότι στο πετρέλαιο δεν γίνεται πια μεγάλα projects. Δεν θεωρείται σε αποδρομή μαζί με το λιγνίτη σαν ορυκτό καύσιμο. Ναι, το φυσικό αέριο όπου βρίσκεται θα πρέπει να το αξιοποιούμε. Θα πρέπει να το αξιοποιούμε πρώτα απ' όλα και για τη δική μας παραγωγή. Αλλά εγώ πιστεύω πάρα πολύ και στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Δηλαδή φοβάμαι ότι σε 20-30 χρόνια αυτό θα υπερισχύει. Δηλαδή θα πρέπει να βρούμε τρόπους πρώτα απ' όλα να είμαστε αυτόνομοι ενεργειακά. Ποιος πιστεύετε δηλαδή, ότι είναι ο τρόπος? Είναι αστείο μια χώρα με τόσο ήλιο και τόσο αέρα να εισάγει ενέργεια. Θα έπρεπε να είμαστε μια εξαγωγός ενεργειακά χώρα. Και θα πρέπει επίσης, ξέρετε, κάποια στιγμή σε ό,τι κάνουμε, να δούμε λίγο και τη βιομηχανία μας. Δεν είναι δυνατόν όλα τα πάνελ, τα ηλεκτρικά για παράδειγμα, ή όλες τις ανεμογεννήτες να τις εισάγουμε από το εξωτερικό. Δηλαδή, να πάρει ευχή, δεν μπορούμε να κάνουμε μια δική μας βιομηχανία. Φιλική προς το περιβάλλον, εγώ δεν λέω όχι. Αλλά να μπορέσουμε και εμείς να αξιοποιήσουμε τους ενεργειακούς πόρους της χώρας μας. Θα πρέπει δηλαδή κάποια στιγμή και εμείς να πάψουμε να είμαστε καταναλωτές ενέργειας ή και μηχανημάτων παραγωγής ενέργειας και να πούμε και στην παραγωγή πια. Είναι δυνατόν εμείς με τόσο ήλιο και τόσο αέρα να εισάγουμε από τη Γερμανία φωτοβολταϊκά μηχανήματα και να μην εξάγουμε? Άρα, ναι, είναι σημαντικό να αξιοποιήσουμε τις υδρογονάνθρακες μας, απαραίτητος. Είναι πολύ σημαντικό, το φυσικό αέριο έχει αξία. Έτσι, ό,τι βρίσκεται πρέπει να αξιοποιείται, ανδιαφυσβήτητα, αλλά όχι μόνο αυτό και κυρίως παράλληλα βιομηχανία. Μην είμαστε μόνο καταναλωτές. Μην χρησιμοποιούμε ακόμα και τις γεωτρήσεις. Είδατε η Τουρκία πώς τα κατάφερε. Έχει 4 ερευνητικά σκάφη, έχει δικό της γεωτρύπανο. Δεν χρειάζεται μια ζωή να φοβόμαστε να βάλουμε μεγάλους στόχους. Τελευταία στάση στην περιοχή μας πριν πάμε στα αμιγώς διεθνή. Με δεδομένες και τις πρόσφατες κινήσεις των γειτόνων μας στα Βαλκάνια, αναφέρομαι σε Ράμα και Σιλάνοφσκα, θεωρείτε ότι ως Ελλάδα έχουμε επίγνωση της ισχύως μας στην περιοχή και πώς να την αξιοποιήσουμε? Γιατί δεν είναι ανεξάρτητα αυτά από τουρκικούς χειρισμούς και μια προσπάθεια υπερκύκλωσης, το ξέρετε καλύτερα από εμάς. Πιστεύετε δηλαδή ότι όντας μέλος του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με την εμπορική ισχύ μας στις σχέσεις μας με αυτές τις χώρες, με την ιστορική μας
σχέση μαζί τους και με το πολιτισμικό μας υπόβαθρο, θα μπορούσε η Ελλάδα να μετατραπεί πραγματικά σε ρυθμιστή στα Βαλκάνια εκ μέρους των συμμαχιών στις οποίες συμμετέχουμε? Το γεγονός ότι έχουν ενταχθεί η Αλβανία και η Βόρεια Μακεδονία στο ΝΑΤΟ, σε συνδυασμό με το γεγονός ότι έχουμε περάσει μια οικονομική κρίση η οποία μείωσε πολύ το ΑΕΠ μας, δεν μας δίνει την δύναμη, τουλάχιστον την οικονομική, που είχαμε παλιότερα και γεωπολιτική στην περιοχή. Απ' την άλλη όμως πρέπει να καταλάβουν οι γείτονές μας, οι Αλβανοί και οι γείτονές μας στη Βόρεια Μακεδονία, ότι με τις καλές σχέσεις στην Ελλάδα μονόφιλους μπορούν να έχουν. Καταρχάς, μου κάνει τεράστια εντύπωση που στα Σκόπια δεν αντιλαμβάνονται ότι η Ελλάδα είναι μια χώρα που τους θέλει εκεί, ενώ η Τουρκία είναι μια χώρα που θέλει το διαμερισμό τους. Διότι η Τουρκία ακριβώς θεωρεί ότι όσο πιο λίγα είναι τα κράτη στο βόρειο μέρος της Ελλάδος, τόσο πιο εύκολα σχηματοποιεί ένα τόξο. Η Τουρκία πολύ θα ήθελε η Βόρεια Μακεδονία, ένα μέρος να το πάρει η Βουλγαρία, ένα μέρος να το πάρει η Αλβανία λόγω και του αλβανικού στοιχείου, και έτσι να μπορέσει υπό προϋποθέσεις, αν ποτέ αλλάξουν οι συνθήκες, να περικυκλώσει την Ελλάδα. Εμείς θέλουμε τον κατακαιρματισμό δύναμης στα βόρεια σύνορά μας. Και μου δημιουργεί μεγάλη εντύπωση που δεν αντιλαμβάνουν οι βόρειοι γειτονές μας ότι εμείς είμαστε οι φυσικοί του σύμμαχοι σε αυτό και να αφήσουν τον ανόητο μακεδονικό αλυτρωτισμό, διότι γελάνε εκεί πέτρες ιστορικά, και να προσέλθουν στην πραγματικότητα. Τώρα, η Αλβανία είναι μια άλλη ιστορία. Προφανώς έχουν εισέλθει για τα καλά στην επιρροή την τουρκική. Το είδαμε ξεκάθαρα και στο θέμα του Μπελέρη. Και το θέμα του Μπελέρη δεν είναι το φυσικό πρόσωπο, δεν είναι ο κύριος Μπελέρη. Είναι το ότι προσπαθούν να υφαρπάξουν περιουσίες Ελλήνων στη Βόρειο Ήπειρο. Εκεί λοιπόν για μας θα πρέπει η στάση μας να είναι πάρα πολύ σκληρή, και αν συνεχίσουν οι Αλβανοί να τραβούν το σκηνή, θα πρέπει να προχωρήσουμε πια και σε διμερή μέτρα. Δηλαδή, το πρώτο στάδιο θα είναι να δούμε τι κονδύλια διοχετεύονται μέσα από προγράμματα ίντερκ, μέσα από διάφορα προγράμματα στην Αλβανία και ενταξιακής διαδικασίας, και προφανώς να ασκήσουμε κάποιο είδους βέτο, να τα μπλοκάρουμε όσα δεν έχουν απελευθερωθεί, όσα μπορούμε τόσο να μπλοκάρουμε, και αν χρειαστεί να πάμε ακόμα και σε διμερή μέτρα. Πάμε στις ΗΠΑ. Σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις, προηγείται πότε ο ένας πότε ο άλλος υποψήφιος. Είχαμε πρόσφατα την προσχώρηση σε κάποιο μέρος της δύναμης στον Τραμπ από τον άλλοτε δημοκρατικό Κέννεντι. Εμείς πώς θα επηρεαστούμε από το ένα και από το άλλο σενάριο έκβασης των αμερικανικών εκλογών? Έχουμε διασφαλίσει ότι έχουμε γέφυρες και με τα δύο κόμματα, ώστε την επαύριο να είμαστε σε πλεονεκτική θέση? Καταρχάς, η αμερικανική εξωτερική πολιτική νομίζω είναι βαθιά ριζωμένη. Είναι σε δόγματα τα οποία δεν αλλάζουν εύκολα. Μην ξεχνάμε ότι ενώ ο πρόεδρος Τραμπ είχε πάρα πολύ καλές σχέσεις με τον πρόεδρο Ερντογάν, οι κυρώσεις ΚΑΤΣ, δηλαδή η αποβολή της Τουρκίας από το πρόγραμμα των F-35, υλοποιήθηκε η προεδρία Τραμπ. Έχουμε χτίσει, πιστεύω, ισχυρές πια σχέσεις, ισχυρούς δεσμούς με τους Αμερικανούς, και θα εξακολουθήσουν να είναι ισχυροί, διότι βασίζονται στην ενέργεια, βασίζονται στην ισχύ, βασίζονται στις αμυντικές βάσεις, ανεξαρτήτως του ποιος εκλεγεί πρόεδρος. Άρα νομίζω ότι δεν έχουμε λόγο να φοβούμαστε όσο έχει διαμορφωθεί το συγκεκριμένο πλαίσιο στην περιοχή μας και όσο ασκούμε μια πολιτική που ταυτίζεται σε μεγάλο βαθμό, δηλαδή τα συμφέροντά μας, να το πω σωστά, ταυτίζονται και με τα αμερικανικά στην ευρύτερη περιοχή. Όσον αφορά στην ομογένειά μας στην Αμερική, την οποία γνωρίζετε καλύτερα, μπορούμε με κάποιο τρόπο να αξιοποιήσουμε τη σχέση αυτή, το δεσμό αυτό, και για την προώθηση των ελλαδικών ελληνικών συμφερόντων στις ΗΠΑ και για τα συμφέροντα των ομογενών μας εκεί? Πάντα θα πρέπει να το κάνουμε, και το κάνουμε σε μεγάλο βαθμό. Βοήθησαν πάρα πολύ και στις μάχες που δώσαμε στο State Department για τα F-16 και F-35 της Τουρκίας. Έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο η ομογένεια και παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Θα πρέπει να τις αξιοποιούμε. Βέβαια, έχει βοηθήσει πάρα πολύ και ότι έχουμε έρθει και σε στενή σχέση πια με το Ισραήλ, γιατί μην ξεχνάμε ότι και το Ισραήλ έχει ένα πολύ σημαντικό λόμπι στις ΗΠΑ, και τα τελευταία χρόνια έχω την αίσθηση ότι οι Έλληνες, οι Ελληνοαμερικανοί των ΗΠΑ και οι εβραϊκής καταγωγής έχουμε συνεργασία, και έτσι καταφέρνουμε να εξετερώνουμε σε μεγάλο βαθμό κοινούς κινδύνους. Άρα δεν είναι μόνο η ομογένεια, είναι και οι συμμαχίες ομογένειας που είναι πολύ ισχυρές και έχουν αποδειχτεί και πολύ ικανές.
Και γι' αυτό να ευχαριστήσουμε τους ομοεθνείς μας εκεί, τους ομογενείς μας, που δεν ξεχνάνε την μητέρα πατρίδα. Πάμε τώρα στο ρωσο-ουκρανικό. Η πρόσφατη επίθεση στο Κούρσκ δεν φαίνεται να λειτουργήσε όπως θα επιθυμούσε ή όπως υπολόγιζε η Ουκρανία, παρότι φαίνεται να έπληξε τουλάχιστον το γόητρο της ρωσικής ηγεσίας. Προβλέπετε ότι η νέα θητεία της Κομισιόν θα μας φέρει ένα βήμα πιο κοντά στην πολυπόθητη λήξη αυτού του πολέμου, ενδεχομένως και με την Ελλάδα γεωπολιτικά και πολιτισμικά, γιατί όχι ως ένας κοινός τόπος μεταξύ των δύο ομόθρησκων εθνών, ή θεωρείτε ότι θα συνεχίσει αυτή η πορεία προς αντίθετη κατεύθυνση από αυτή της ειρήνης? Μου βάλετε διάφορα θέματα μαζί. Ας ξεκινήσουμε καταρχάς ποιος είναι ο ισχυρός παίχτης στη Δύση. Στη Δύση ο ισχυρός παίχτης δεν είναι η Ευρώπη, στο Ουκρανικό είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Φάνηκε αυτό από τις αποφάσεις και πώς, επειδή η Ευρώπη δεν έχει δική της άμυνα, αναγκάζεται να ακολουθεί τους Αμερικανούς. Ξέρετε, εάν ξεκινήσει ένας πύραυλος πυρηνικός από κάπου στον κόσμο να πλήξει την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν υπάρχει ευρωπαϊκή αντιπυρηνική προστασία. Οι μόνοι που έχουν πυρηνικά είναι οι Γάλλοι, οι οποίοι έχουν ξεκαθαρίσει ότι θα κρατούν για τον εαυτό τους αμυντικά και μόνο. Άρα, πού επαφίεται η Ευρωπαϊκή Ένωση ή η Ευρώπη για την ασφαλειά της? στους Αμερικανούς. Άρα, δεν μπορεί να ασκήσει αυτόνομη γεωπολιτική στρατηγική Ευρώπη αυτή τη στιγμή, όταν αυτό είναι το καθεστώς. Θα σας πω ποιο είναι για την 7ετία ο προϋπολογισμός του Ευρωπαϊκού Αμυντικού Ταμείου, είναι 1 δις το χρόνο. Λιγότερα χρήματα από όσα ξόδεψε το Ισραήλ για να αποκρούσει μία και μόνο επίθεση από το Ιράν. Άρα δεν νομίζω ότι μπορούν να περιμένουν πολλά από την Κομισιόν και φοβάμαι ότι στη Ρωσία έχουν εγκλωβιστεί όλοι. Έχει εγκλωβιστεί η Ρωσία σε έναν πόλεμο που αποδείχθηκε για να είναι στον 3ο χρόνο πολέμου πολύ πιο δύσκολος από ό,τι υπολόγιζε, και έχει εγκλωβιστεί και η Δύση, διότι βλέπει ότι αυτό το πράγμα κράτησε πάρα πολύ και αν κάνει τώρα πίσω, είναι σαν να δίνει σινιάλο στη Ρωσία ότι ναι, κάποια στιγμή υπάρχει κόπος στη Δύση και μπορείς να κάνεις ό,τι θες και αύριο μεθαύριο να επεκτείνεις και ένα πόλεμο στη Γεωργία, για παράδειγμα. Κάπως εγκλωβιστήκαμε όλοι σε αυτή την κατάσταση. Νομίζω ότι κάποια στιγμή που θα τελειώσει ο πόλεμος, το οποίο φοβάμαι δεν είναι κοντά, θα δημιουργηθεί ένα κυπριακό νούμερο 2 στην Ευρώπη. Δηλαδή θα έχουμε εδάφη ουκρανικά που η Δύση θα θεωρεί ότι είναι κατεχόμενα από την Ρωσία. Η Ρωσία θα τα θεωρεί δικά της εδάφη, δικές της επαρχίες. Τώρα, όσον αφορά για μας, Ορθόδοξοι είναι και οι Ουκρανοί, Ορθόδοξοι είναι και οι Ρώσοι. Εγώ θα ήθελα να είναι τελείως διαφορετική η στάση των ξένων δυνάμεων όταν είχαμε την εισβολή της Τουρκίας στην Κύπρο, και δεν θα μπορούσε η θέση της Ελλάδας να είναι στο σήμερα αναντίστοιχη όταν παραπονιόμαστε ότι η Ευρώπη δεν αντιδρά στον τουρκικό αναθεωρητισμό. Άρα εμείς τι πρέπει να κάνουμε? Να λέμε ναι παιδιά, είμαστε μαζί σας στη Ρωσία με τη Δύση, αλλά θέλουμε την ίδια τακτική και για την Κύπρο και για τον ανατολικό γείτονά μας, ο οποίος είναι μια απειλή για την Ευρώπη και είναι και μια υπαρκτή κατάσταση κατοχή της Κύπρου, η οποία πρέπει και αυτή να αντιμετωπιστεί. Αυτό πώς μπορούμε να το διεκδικήσουμε? Δηλαδή πώς μπορούμε να επιβάλλουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση να ασχοληθεί με την Κύπρο εξίσου, αν όχι περισσότερο, δεδομένης της χρονικής περίοδου που έχει παρέλθει από την εισβολή, και να επιβάλλει το δίκαιο και εκεί? Θα πρέπει η Ευρώπη να αποκτήσει το δικό της γεωπολιτικό αποτύπωμα. Θα πρέπει δηλαδή εμείς να πιέζουμε ώστε σιγά σιγά η Ευρώπη να αποκτήσει τη δική της αμυντική φωνή. Το ότι για παράδειγμα έχουμε τις ασπίδες, αυτή τη δράση της Ευρώπης που ξεκίνησε από την Ευρώπη για να αντιμετωπιστούν οι Χούθοι, είναι ένα θετικό βήμα. Το ότι συζητάμε για το αμυντικό ευρωομόλογο, πάνω που εγώ θα προτιμούσα ένα ταμείο χρηματοδότηση και όχι δανεισμό. Είναι θετικά δείγματα. Πρέπει να πιέζουμε προς αυτή την κατεύθυνση και είναι το Ουκρανικό μια ευκαιρία, διότι έναντι του αναθεωρητισμού είχε ευαισθητοποιηθεί πάρα πολύ η Ανατολική Ευρώπη, διότι αισθάνονται το φόβο των Ρώσων. Είναι δηλαδή καλή η στιγμή τώρα να πιέζουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Και πιέζουν. Εγώ ξέρω Έλληνες ευρωβουλευτές, ο κύριος Τσιόδρας για παράδειγμα, ο Δημήτρης, δικός μας ευρωβουλευτής, που πιέζει. Κάνει αγώνα. Και άλλοι Έλληνες ευρωβουλευτές και άλλοι όχι μόνο Έλληνες και Ανατολικής Ευρώπης ευρωβουλευτές και στελέχοι στην Επιτροπή κτλ. Πιέζουν προς αυτή την κατεύθυνση και πρέπει να αποκτήσει η Ευρώπη το δικό της γεωπολιτικό αποτύπωμα. Τότε θα ακούγεται και η φωνή της Ευρώπης. Γιατί τώρα δεν ακούγεται, φοβάμαι, στο βαθμό που θα έπρεπε να ακούγεται. Θα ήθελα να πάμε τώρα σε μια πιο θεωρητική κάπως ερώτηση. Έχουμε πει πολλές φορές ότι η Τουρκία έχει αυτές τις βλέψεις ανασύστασης μιας νέο-οθωμανικής αυτοκρατορίας, μιας της οποίας είναι
και η γαλάζια πατρίδα και τα συναφή αφηγήματα. Το δικό μας σχέδιο, στρατηγικό σχέδιο για το μέλλον μας, ποιο είναι? Κοιτάξτε, εμείς δεν έχουμε βλέψεις επιθετικές σε καμία γειτονική μας χώρα. Το δόγμα το δικό μας το βασικό όσο αφορά την υφιστάμενη κατάσταση είναι η μη αλλαγή των συνόρων. Ξεκινάμε από αυτό. Δηλαδή η Τουρκία είναι μια αναθεωρητική δύναμη, θέλει να αλλάξει τα σύνορα. Δηλαδή όταν σου μιλάει για γκρίζες ζώνες, θέλει να σε φαρπάξει νησιά. Αυτό είναι όλο το θέμα. Επίσης, εκεί λοιπόν εμείς έχουμε αυτό το δόγμα της μη αλλαγής συνόρων και επίσης χαίρομαι διότι αντιλαμβάνομαι ότι η λογική της αποτροπής έχει κυριαρχήσει αρκετά. Άρα το να έχεις μια ισχυρή αποτρεπτική δύναμη σου δίνει την δυνατότητα τον αναθεωρητισμό του γείτονά του να τον αποκρούει σε μεγάλο βαθμό, διότι σκέφτεται ότι αν τα βάλει μαζί θα πάθει μεγάλη ζημιά. Εδώ θα πρέπει να βάλουμε και κάτι που συζητάγαμε πιο πριν, αυτό που μου είπατε για τη λεγόμενο λογική της soft power. Θα πρέπει να αξιοποιήσουμε κάποια συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχουμε, όπως είναι ο πολιτισμός μας, η γλώσσα μας. Θα μου πείτε, σου προσδίνουν αυτά πλεονεκτήματα τεράστιο. Σας θυμίσω ότι οι Έλληνες ήμασταν αυτοί οι οποίοι χωρίς όπλα, με τον πολιτισμό και τη γλώσσα μας, την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία την μετατρέψαμε σε Βυζαντινή, δηλαδή σε ελληνική αυτοκρατορία. Θα πρέπει να αξιοποιήσουμε πολύ περισσότερο λοιπόν αυτά τα χαρακτηριστικά και κυρίως και τη δύναμη της εικόνας. Βλέπετε πως οι Τούρκοι έχουν οπτικοποιήσει σε χάρτη στη γαλάζια πατρίδα, πώς χρησιμοποιούν την εικόνα, πώς χρησιμοποιούν animation, κινούμενες εικόνες κτλ. Θα πρέπει και εμείς να δούμε σε αυτή τη λογική και να μπορέσουμε να ταυτίσουμε όχι μόνο τα συμφέροντά μας, αλλά και μέρος του πατριωτικού μας συναισθήματος με τρίτες χώρες. Αυτό μη σας ακούγεται παράλογο ή παράξενο. Είναι μια πραγματικότητα. Να θυμηθούμε ότι ο φιλελληνισμός και όχι μόνο η δύναμη στρατιωτική των Ελλήνων το 1921, που ήταν πολύ χαμηλή σε σχέση με την Δημοτική Αυτοκρατορία, ήταν αυτό το συναίσθημα που κυριάρχησε στην Ευρώπη και που σε μεγάλο βαθμό πίεσε τις κυβερνήσεις. Και πίεσε και τη Βρετανία, πέρα βέβαια από τα γεωπολιτικά και τα θαλάσσια σε σχέση με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, να σταθεί στον αγώνα των Ελλήνων. Δεν είμαι σίγουρος ότι αν δεν υπήρχε και αυτός ο φιλελληνισμός, δεν είχαμε καταφέρει με τον αγώνα μας να μεταφέρουμε και τέτοια συναισθήματα σε άλλες χώρες, ότι θα ήταν η ίδια η ιστορία. Άρα μην υποτιμούμε τη διεθνή κοινή γνώμη, θα πρέπει να αξιοποιούμε τη γλώσσα μας, τον πολιτισμό μας, ακόμα και σειρές σε πλατφόρμες που να αναδεικνύουμε τις ιστορικές πραγματικότητες και να εξηγούμε στη διεθνή κοινή γνώμη και να την εκπαιδεύουμε στις ιστορικές αλήθειες, διότι εμείς με αυτές πορευόμαστε και όχι με αναθεωρητισμούς. Θα μπορούσαμε λοιπόν με άρμα τον πολιτισμό, αλλά και με τα άλλα δυνατά στοιχεία, όπως είναι η ναυτιλία, όπως είναι η γεωγραφική θέση που προείπαμε, όλα αυτά τα στοιχεία συνδυαστικά να δημιουργήσουν ένα σχέδιο εξέλιξης για το μέλλον, γιατί είμαστε σε μία περίοδο που, όπως ξέρετε, η απογοήτευση σε μεγάλη μερίδα του κόσμου είναι διάχυτη. Θα μπορούσε να δημιουργηθεί λοιπόν ένα τέτοιο σχέδιο με άρμα τον πολιτισμό και όλα τα άλλα δυνατά στοιχεία, και με ποιον τρόπο θα μπορούσε να γίνει αυτό? Θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε, για παράδειγμα, πολύ καλύτερα το πολιτιστικό μας απόθεμα. Να γίνει πιο δημιουργικό, να γίνει πιο σύγχρονο. Θα πω κάτι. Εγώ μου αρέσει πολύ το Λονδίνο, το αγαπώ, σπούδασα εκεί, ζούσα 5 χρόνια. Δεν μπορεί το Λονδίνο να έχει τόσους περισσότερους εκατομμύρια επισκέπτες από ότι η Αθήνα, που έχει μια Ακρόπολη, που έχει ένα αερόδιο, που έχουμε το Σούνιο. Θέλω να πω δηλαδή ότι σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, σας παίρνω τυχαία από το πολιτισμό, έχουμε στοιχεία που θα βρει σε λίγες χώρες του κόσμου. Ξέρετε, η ελληνική γλώσσα μαζί με την κινέζικη είναι οι μόνες 2 καταγεγραμμένες γλώσσες, οι οποίες ομιλούνται και γράφονται ζωντανές ακόμα, είναι παλαιότερες. Δεν υπάρχουν άλλες. Έχουν αλλάξει. Τα Ιταλικά δεν θεωρούνται εξέλιξη άμεση των Λατινικών και έχουν και δεν ήταν ζώντα σε γραφή και ομιλία για τόσες παραταμένες χιλιάδες χρόνια. Αυτά δεν πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Δεν πρέπει να τα αναδείξουμε. Δεν πρέπει να τα κάνουμε όπλα δικά μας. Είναι δυνατόν να φεύγουν Ελληνόπουλα να πάνε να σπουδάσουν φιλοσοφία, για παράδειγμα, στην Αμερική ή στην Αγγλία? Για μένα θα πρέπει η Ελλάδα να είναι, για παράδειγμα, ένα τεράστιο κέντρο πανεπιστημιακό που να διδάσκει τη φιλοσοφία, τα μαθηματικά, οι επιστήμες, όλα αυτά που εμείς δώσαμε στον υπόλοιπο κόσμο, και τώρα στέλνουμε τα παιδιά μας να τα σπουδάσουν εκεί αυτά που εμείς δώσαμε έξω.
Ξέρετε, ακούω ανθρώπους να πάνε και σπουδάσουν θέατρο και τραγωδία στο Λονδίνο ή στη Ρώμη ή σε άλλες περιοχές του κόσμου και μου φαίνεται τελείως παλαβό. Συγγνώμη που το λέω έτσι. Έχουμε πολύ ισχυρά όπλα να αξιοποιήσουμε. Ναι, οι φρεγάτες, ναι, τα αεροπλάνα, ναι, εξωτερική πολιτική, ναι, σκληρά μη σύμφωνοι, να υπάρχουν οι αποτροποί, δεν το συζητώ. Αλλά όχι μόνο αυτά. Πρέπει να εξελίξουμε και άλλα πράγματα. Κύριε Δεσποτόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ και για το χρόνο σας. Χαρά μου. Ήταν χαρά μου, πολύ ειλικρινά. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε, μπορείτε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ συμμετέχοντας σε αυτό. Οδηγίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα του Ινστιτούτου και στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε, μέσω της εγγραφής σας, της κοινοποίησης του περιεχομένου και των σχολείων σας, μπορείτε να στηρίξετε και το κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι και να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.